Παιδες, καλημέρα. Μόλις είμαστε στα μάξι και παραλάβαμε την ανεμογεννήτρια. Πάμε να την ανοίξουμε μαζί. Παραλάβαμε την ανεμογεννήτρια, παιδιά. Πάμε να την ανοίξουμε μαζί, να δούμε τι γίνεται, παιδιά. Αυτό το πρώτο άνοιγμα πολύ το γουστάρω, όταν ανοίγετε κάτι για πρώτη φορά. Αυτή που δεν ξέρουμε τι έχει μέσα, αυτή η απορία. Να δούμε λίγο τι είναι. Πάμε να ανοίξουμε λίγο να δούμε. Τα καταφέρνουμε. Είναι 12 βολτ. 12 βολτ είναι. Για να δούμε. Πήγαινε, μας πήραν χαμπάρι. Παιδιά, πολύ γουστάρω, Εδώ τι έχει. Έχει αυτό εδώ το μαραφέτη οδηγίας χρήσης της ανεμογεννήτριας. Για να δούμε τι έχει μέσα. Τι άλλο έχει μέσα, παιδες. Να δούμε τι έχει. Αυτό το κουτάκι, το οποίο τι έχει μέσα το κουτάκι. Είναι ο ρυθμιστής. Είναι ο ρυθμιστής φόρτισης της ανεμογεννήτριας, παιδιά. Ο ρυθμιστής φόρτισης μαζί με τις οδηγίες της ανεμογεννήτριας μας. Να το 12 βολτ. Πω μιλάμε τρέλα, Δείτε, ο ρυθμιστής φόρτισης της ανεμογεννήτριας. Θα δούμε και σε λίγο τις οδηγίες σε άλλο βίντεο. Απλά τώρα ήθελα να ξεκινήσουμε μαζί. Έλα, βάζει και πάνελ εδώ. Δηλαδή θα καταργήσω το ρυθμιστή τον άλλο. Τι είναι αυτό, πάνελ φοράει. Βάζει πάνελ. Για να δούμε. Πάντως φαίνεται βαρύς, πολύ βαρύς είναι αυτός, Άντε να πάμε και στο ψητό. Τώρα παιδιά, τώρα πολύ γουστάρω, Τώρα πολύ γουστάρω. Δεν πρόλαβε ούτε στο σπίτι να φτάσει, στα μάξι τα άνοιξα. Για να δούμε τι βλέπουμε. Wow! Παιδιά, ανεμογεννήτρια, παιδιά. Δείτε εδώ. Αυτό είναι το μπροστινό μέρος, αλουμίνιο. Το πλαστικό είναι μπροστά, αυτό είναι αλουμινένιο. Πού τα φτερά. Παιδες, δείτε. Καλώς όρισες, ρε. Καλώς όρισες. Να την, πολύ βαριά. Αυτή είναι 25 κιλά. Παιδιά, είναι βαριά αυτή. Έχει μέσα το λάστιχο για να συνδέεται. Έχει τους σφιχτήρες για να μπουν στη σωλήνα. Παιδιά, πολύ βαριά. Δείτε. Αμάν, είναι βαριά, παιδιά. Βαριά είναι. Καλώς όρισες, ρε. Έχουμε κάτι άλλο από κάτω, όχι, Όχι, από κάτω δεν έχουμε τίποτα άλλο. Δεν βλέπω να έχει τίποτα άλλο. Έχει εδώ τα Allen για να ανοίξουν. Θα το ανοίξουμε μαζί, να το συνδέσουμε σε λίγο. Αφού φτάσουμε στο σπίτι, θα ανεβάσουμε πρώτα αυτό το βίντεο. Θα το ανοίξουμε μαζί, να το συνδέσουμε, να βάλουμε το γράσο μέσα που πρέπει να βάλουμε. Αναγκαστικά θα βάλουμε γράσο, παιδιά, δεν τα αφήνουμε έτσι. Και θα συνδέσουμε τα φτερά, θα συνδέσουμε τη σωλήνα, να τη βάλουμε πάνω. Αυτό είναι ωραία φάση, χοντρό. Και γύρωση. Μας έχει γύρωση, αυτή εδώ. Μας έχει γύρωση, μας έχει. Τι είναι αυτή, τριφασιτσιά είναι. Τριφασιτσιά είναι, ρε παιδιά. Τι ανεμογεννήτρια είναι αυτή. Πω. Καλώς όρισες στο. Παιδιά, πολύ χοντρή. Κοιτάξτε, με ρουλεμάν μέσα, κοιτάξτε πόσο χοντρή είναι η βίδα. Χοντρή βίδα, παιδιά, πάρα πολύ χοντρή βίδα. Πω, θα το συναρμολογήσουμε μαζί μετά. Παιδιά, σας αφήνω να μοιραστούμε μαζί τη νέα μας ανεμογεννήτρια. Σας αφήνω, παιδιά. Σας αφήνω, καλή αρχή. Να είστε καλά, φίλοι μου. Γεια σας.